Πραγματικά θαυμάζω τους Έλληνες παραγωγούς ελαιολάδου για το πάθος και την αγάπη που βάζουν σε αυτό που κάνουν. Οι επιτίδιοι είναι ευτυχώς ελάχιστοι και σήμερα θα μάθουμε να αποφεύγουμε τις παγίδες τους. Μία ερώτηση πολλών φίλων που είδαν το προηγούμενο βίντεο είναι: πώς μπορώ να ξεχωρίσω το ποιοτικό ελαιόλαδο από ένα κατώτερο ή και νοθευμένο λάδι? Ένας τρόπος είναι το εργαστήριο, ειδικά αν πήρες μεγάλη ποσότητα. Έτσι ελέγχεις την οξύτητα και αν είναι νοθευμένο. Αυτό το τελευταίο φαίνεται και από τους δείκτες K και το προφίλ των λιπαρών. Ένας αγαπημένος μου όμως τρόπος είναι ο κανόνας των τριών. Οι τρεις παράγοντες που ελέγχεις με τις αισθήσεις σου είναι: πρώτον, το φρουτόδες που το τσεκάρεις με τη μύτη. Ζέστανε λίγο ελαιόλαδο σε ένα μικρό ποτηράκι με τη χούφτα σου και μύρισε το βαθιά. Πρέπει να σε πλημμυρίσουν αρώματα φρεσκάδας. Αν μυρίζει κλεισούρα, χώμα, τηγανίλα ή και τίποτα, τότε είναι οξυδωμένο ή κακής ποιότητας. Δεύτερον, το πικρό με τη γλώσσα. Το καλό φρέσκο λάδι πρέπει να πικρίζει ελαφρά στο πίσω μέρος της γλώσσας. Η πικράδα είναι η απόδειξη για την ύπαρξη πολυφενολών. Αν δεις γλυκιά επίπεδη γεύση, είναι ύποπτο, ειδικά αν στο πούλησαν ως αγουρέλαιο. 3. Το πικάντικο με το λαιμό. Αυτό είναι και το απόλυτο τεστ για το αγουρέλαιο. Όταν το καταπιείς σκέτο, πρέπει να νιώσεις ένα χαρακτηριστικό κάψιμο ή γαργαλιτό βαθιά στο λαιμό, που ίσως σε κάνει να βήξεις ελαφριά, το λεγόμενο τεστ του Βίχα. Αυτό προέρχεται από την ελαιοκανθάλη, το φυσικό αντιφλεγμονώδες φάρμακο της ελιάς. Άρα, αν δεν νιώθεις λίγο να σε μαλώνει που λέμε στο λαιμό, κάτι λείπει. Ένας μύθος που κυκλοφόρησε πολύ είναι το λεγόμενο τεστ ψυγείου, που λέει: βάλε το λάδι στο ψυγείο και αν παγώσει και στεροποιηθεί, είναι γνήσιο ελαιόλαδο. Αν παραμείνει υγρό, είναι νοθευμένο με σπορέλαιο. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το τεστ είναι αναξιόπιστο. Το αν θα παγώσει το λάδι εξαρτάται από την σύστασή του σε λιπαρά οξέα και κεριά. Υπάρχουν ποικιλίες ελιάς που αργούν να παγώσουν. Επίσης, ένα νοθευμένο λάδι σε πολλές περιπτώσεις μπορεί και αυτό να παγώσει. Συμπέρασμα: αν δεν παγώσει, ναι, είναι μια ισχυρή ένδειξη νοθείας. Αλλά αν παγώσει, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι σίγουρα ανώθευτο. Επόμενη ερώτηση. Ακούμε συχνά για το χρώμα. Ισχύει ότι ένα λάδι με πράσινη απόχρωση είναι πάντα ανώτερο από ένα κίτρινο λάδι? Είναι μύθος. Το χρώμα δεν καθορίζει την ποιότητα, αλλά μας λέει πράγματα για την ποικιλία και τον χρόνο συγκομιδής. Το πράσινο οφείλεται στις χλωροφύλλες. Συνήθως σημαίνει ότι η ελιά μαζεύτηκε νωρίς, όπως συμβαίνει με το αγουρέλαιο. Το κίτρινο οφείλεται στις καροτίνες. Σημαίνει ότι η ελιά ήταν πιο ώριμη ή ανήκει σε άλλη ποικιλία. Θα μου πεις τότε καλό δείγμα είναι, αφού το πράσινο σημαίνει ότι πρόκειται για αγουρέλαιο. Το πρόβλημα όμως που δεν γνωρίζεις είναι ότι το πράσινο είναι πανεύκολο να το μιμηθεί κάποιος επιτίδιος. Με λίγα φύλλα ελιάς ή χρωστική μέσα στο ελαιοτριβείο, το ελαιόλαδο θα βγει καταπράσινο, ενώ στην πραγματικότητα μπορεί να είναι κίτρινο και υποβαθμισμένο. Δεν ξέρω πόσο συχνά ακολουθείται αυτή η πονηρή πρακτική, ξέρω μόνο ότι συμβαίνει, ιδίως σε λάδια ώριμης ελιάς που προσπαθούν να τα παρουσιάσουν ως αγουρέλαια. Δυστυχώς την έχω πατήσει κι εγώ. Αγόρασα ένα αγουρέλαιο, το οποίο όμως είχε μια άσχημη επίγευση που θύμιζε έντονα φραπελιά. Αν θυμάστε τα φύλλα της ελιάς, το ζουμί. Ενώ παράλληλα δεν ήταν τόσο πικρό ούτε έκαιγε στο λαιμό όπως θα έπρεπε. Να ξέρετε γενικά ότι δεν αποκλείεται ένα πιο κιτρινοπό ελαιόλαδο να έχει καλύτερα χαρακτηριστικά από ένα πράσινο. Ρίξτε τώρα μια ματιά σε αυτό το ποτήρι. Ονομάζεται ποτήρι γευσηγνωσίας και χρησιμοποιείται σε όλους τους διαγωνισμούς ελαιολάδου. Είναι μπλε ακριβώς για αυτό το λόγο, για να κρύβει το χρώμα. Για τους γευσιγνώστες, το χρώμα είναι αναξιόπιστος παράγοντας. Το ίδιο πρέπει να είναι και για σένα. Άρα, ναι, το αγουρέλαιο έχει πράσινη απόχρωση, αλλά δεν είναι αγουρέλαιο κάθε πράσινο λάδι. Ο κανόνας των τριών που αναφέραμε και ιδίως το εργαστήριο είναι πολύ καλύτεροι τρόποι ελέγχου. Ποιο είναι το καλύτερο ελαιόλαδο, το τυποποιημένο του σούπερ μάρκετ ή αυτό που παίρνουμε από γνωστό χέρι με χέρι? Το τυποποιημένο είναι εγγυημένης ποιότητας, αν και δεν λείπουν διάφορες παρασπονδίες που έχουν ανακαλυφθεί σε δειγματοληπτικούς ελέγχους πανευρωπαϊκά. Το λάδι χέρι με χέρι είναι αβέβαιος ποιότητας, ειδικά αν προέρχεται από άνθρωπο που δεν τον γνωρίζουμε. Αν είναι από έμπιστο ή δικό μας γνωστό, νομίζω δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν όμως είναι από έναν άγνωστο που βρήκες τυχαία στο ίντερνετ, απαιτείται να το ελέγξεις σε εργαστήριο αν πάρεις μεγάλη ποσότητα ή και με τον κανόνα των τριών που αναφέραμε αν πρόκειται για μικρότερη ποσότητα. Προτείνω να αγοράζετε σε 5 λίτρους τενεκέδες για ευκολότερη συντήρηση. Τι συμβαίνει με το λεγόμενο light ελαιόλαδο, μπορεί να μας αδυνατήσει?
Η άποψη που λέει ότι το αγοράζω ελαφρύ ή ραφιναρισμένο ελαιόλαδο γιατί έχει λιγότερες θερμίδες από το βαρύ έξτρα παρθένο είναι λάθος. Η αλήθεια είναι ότι όλα τα λάδια, από το πιο φθηνό μέχρι και το πιο ακριβό αγουρέλαιο, έχουν ακριβώς τις ίδιες 9 θερμίδες ανά γραμμάριο. Ο όρος ελαφρύ αναφέρεται στη γεύση και στο άρωμα, όχι στις θερμίδες. Ποια είναι η διαφορά του φιλτραρισμένου με το αφιλτράριστο λάδι? Ποιο να προτιμήσω? Ίσως είναι το νούμερο ένα λάθος που κάνουμε όλοι στην Ελλάδα. Καταρχήν, να δούμε πώς τα ξεχωρίζουμε με το μάτι. Το αφιλτράριστο είναι θολό, το βάζεις σε ποτήρι και είναι αδιάφανο, ενώ το φιλτραρισμένο είναι διαυγές. Του σούπερ μάρκετ, για παράδειγμα, είναι πάντα φιλτραρισμένο. Όταν το παίρνεις φρέσκο, συνήθως είναι αφιλτράριστο. Έχουμε μάθει να βλέπουμε το λάδι θολό, παχύρευτο και να λέμε πω τι αγνό πράγμα. Λάθος. Το θολό λάδι δεν είναι πιο αγνό, αυτή η θολούρα είναι σάρκα ελιάς και νερό. Αν το αφήσετε έτσι, σε 3 μήνες θα γίνει λάσπη στον πάτο, η γνωστή μας μούργα. Αργότερα η μούργα αρχίζει την αναερόβια ζύμωση και παράγονται οσμές και ουσίες που χαλάνε την ποιότητα όλου του λαδιού στον τενεκέ. Προσοχή όμως, το θολό λάδι δεν είναι κακό, ίσα ίσα έχει πιο έντονο φρουτώδες άρωμα στην αρχή. Για φρέσκο λάδι που θα φας αμέσως στο πρώτο τρίμηνο είναι μια χαρά. Για το λάδι όμως που θα αποθηκεύσεις για όλο το χρόνο, εκεί το φιλτραρισμένο είναι μονόδρομος. Ποια είναι η λύση? Η ιδανική λύση είναι το λάδι να φιλτραριστεί αμέσως στο ελαιοτριβείο, όσο είναι ακόμα ζεστό. Όμως λόγω φόρτου εργασίας συνήθως, τα ελαιοτριβεία το αποφεύγουν αυτό. Γι' αυτό πρέπει να το απαιτήσεις. Θα σας απαντήσουν ότι θα χάσετε βάρος. Ναι, θα χάσετε 1-2 κιλά στα 100 κιλά λάδι, αλλά δεν χάνετε λάδι, χάνετε λασπόνερα που θα πετούσατε ούτως ή άλλως αργότερα. Η άλλη λύση, αν έχετε ήδη αγοράσει αφιλτράριστο, είναι η μετάγγιση. Μετά από 2 μήνες ή 3 αν το αποθηκεύσετε σε πολύ κρύο μέρος, μεταγγίστε το σε καθαρό ανοξίδωτο δοχείο ή σε σκοτεινά γυάλινα μπουκάλια όπως είπαμε στο προηγούμενο βίντεο. Το τριήμερο πριν τη μετάγγιση μη μετακινήσεις καθόλου το δοχείο. Κατά τη μετάγγιση, μόλις δεις αλλαγή χρώματος ή θολούρα, σταματάς αμέσως. Είναι η μούργα που δεν πρέπει να τη φάμε. Την πετάμε σε κλειστό μπουκάλι στα σκουπίδια γιατί στην αποχέτευση μπορεί να τη βουλώσει. Ή ακόμα καλύτερα, μπορεί να γίνει σαπούνι ή πολύ καλό προσάναμα για το τζάκι ανακατεμένη με πριονίδι. Το φιλτραρισμένο λάδι, αυτό που γυαλίζει στο φως, είναι αυτό που θα αντέξει 18 μήνες φρέσκο. Με το άλλο παίζετε κοροναγράμματα. Πότε ένα λάδι ονομάζεται εξαιρετικό παρθένο? Οι περισσότεροι νομίζουν ότι αρκεί να έχει χαμηλή οξύτητα. Λάθος. Για να πάρει το στέμμα του εξαιρετικού, καταρχήν πρέπει να εξάγεται μόνο με μηχανικά μέσα. Εκτός αυτού, πρέπει να περάσει από 2 πίστες. Πίστα πρώτη, το χημείο. Η οξύτητα πρέπει να είναι από 0,8 και κάτω και να έχει χαμηλά υπεροξίδια και δείκτες K. Πίστα δεύτερη, γεύση. Αυτό ελέγχεται από ειδικούς γευσιγνώστες και όχι από εργαστήριο. Πρέπει να μην έχει κανένα ελάττωμα και να μυρίζει φρούτο. Φανταστείτε ένα λάδι με τέλεια οξύτητα που όμως μυρίζει λίγο κλεισούρα από το τσουβάλι. Αυτό το λάδι κόβεται. Δεν είναι εξαιρετικό παρθένο, είναι απλό παρθένο. Άρα, εξαιρετικό παρθένο σημαίνει χημικώς καθαρό και γευστικά ψεγάδιαστο. Και όχι, δεν είναι όλα τα εξαιρετικά παρθένα ίδια. Υπάρχει μεγάλη διακύμανση σε ποικιλία, πολυφενόλες, αρώματα, ημερομηνία συγκομιδής, θερμοκρασία μάλαξης και τεχνολογία παραγωγής. Η κατηγορία εξαιρετικό παρθένο είναι μόνο η βάση. Η πραγματική ποιότητα έχει κλίμακα. Και μια τελευταία ερώτηση που έστειλε ένας φίλος. Η οξύτητα για την οποία όλοι μιλάνε, τι ακριβώς δείχνει? Τις πολυφενόλες? Όσο παλιώνει το λάδι, η οξύτητα ανεβαίνει δραστικά? Όχι, η οξύτητα δεν αλλάζει δραστικά με το πέρασμα του χρόνου. Για παράδειγμα, σε ένα σωστά αποθηκευμένο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο 6 μηνών, η αύξηση της οξύτητας θα είναι αμεληταία. Αυτό που υποβαθμίζεται γρήγορα είναι η περιεκτικότητα σε πολυφενόλες, που είναι και σημαντικότερος δείκτης ποιότητας και γεύσης του ελαιολάδου μας. Η οξύτητα μετράει την υποβάθμιση λόγω κακής ελαιοποίησης ή αποθήκευσης. Όταν είναι χαμηλή η οξύτητα, δείχνει ότι το λάδι ξεκίνησε υγιές και δεν έχει υποστεί σοβαρές αλλοιώσεις. Αυτό που νομίζει ο κόσμος ότι η οξύτητα δείχνει τι γεύση θα έχει το ελαιόλαδο είναι ένας μύθος. Η οξύτητα δεν σχετίζεται με γεύση, το άρωμα ή την αντιοξυδωτική ικανότητα. Αυτά εξαρτώνται από την περιεκτικότητα σε πολυφενόλες. Δυστυχώς, η εξέταση εργαστηρίου για πολυφενόλες είναι λίγο ακριβή, άρα και ασύμφορη για τον μέσο καταναλωτή. Για να το πούμε απλά, η οξύτητα δείχνει το ξεκίνημα του λαδιού. Οι πολυφενόλες δείχνουν τη γεύση, τη φρεσκάδα και την αντοχή του. Σε αυτή την καρτέλα βλέπετε κάποια ενδεικτικά χαρακτηριστικά ενός καλού ελαιολάδου. Γράψτε μου την άποψή σας και την εμπειρία σας από αγορές ελαιολάδου και συμπληρώστε με σε ό,τι ξέχασα να αναφέρω γιατί και εγώ έχω πολλά ακόμα να μάθω.
Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θα ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για τους Έλληνες παραγωγούς ελαιολάδου. Ο μόχθος που χρειάζεται για να βγει αυτό το θαυματουργό υγρό είναι πολύς και η αμοιβή για τον αγρότη πολύ μικρή. Γι' αυτό δεν θα σας προτείνω ποτέ τρόπους για να κάνετε παζάρια και άλλα παρόμοια, αλλά αντιθέτως προτείνω να είμαστε γενναιόδοροι μαζί τους, γιατί τους χρωστάμε πάρα πολλά.